πιάστηκε αδιάβαστος. Κύριε Πρωθυπουργέ, η κυβέρνησή σας είναι ομολογουμένως εξαιρετικά αποτελεσματική όταν πρόκειται να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα των διαπλεκομένων της εργολαβίας και των μίντια. Μπορεί να περιμένουμε έναν ολόκληρο χρόνο για να φέρετε προς κύρωση στη Βουλή τη δανειακή σύμβαση με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά δεν πέρασαν λίγα 24 ώρα από τότε που συνεδρίασαν οι εθνικοί εργολάβοι και απέτησαν από εσάς να ποινικοποιήσετε την άρνηση πληρωμής διοδίων από το κίνημα των πολιτών και εσείς σπεύσατε να κάνετε πράξη την επιθυμία τους και να ποινικοποιήσετε το κίνημα αυτό. Και προχωράτε μάλιστα και σε νομικούς ακροβατισμούς, αφού επικαλείστε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Μα ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας αφορά την εύρυθμη κυκλοφορία και την οδική ασφάλεια. Με ποιον τρόπο λοιπόν η άρνηση καταβολής αντιτίμου διοδίων συντελεί στο να παραβιάζεται η εύρυθμη κυκλοφορία και η οδική ασφάλεια? Και θέλετε να μετατρέψετε και τους τροχονόμους, την ελληνική αστυνομία, σε εισπράκτορες ιδιωτικών εταιριών. Κύριε Πρωθυπουργέ, επειδή εσείς ο ίδιος έχετε αναφερθεί πάρα πολλές φορές και στο ζήτημα της αυτονομίας της πολιτικής και μας έχετε πει ότι δεν χρωστάτε σε κανέναν, σας ερωτώ, γνωρίζετε αλήθεια ότι σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές οδηγίες η είσπραξη διοδίων είναι απολύτως συνδεδεμένη με τις προδιαγραφές των δρόμων? Ότι δεν μπορείτε να εισπράτετε διόδια σε δρόμους χωρίς διαχωριστική λωρίδα, χωρίς φωτισμό, χωρίς βοηθητικές λωρίδες σε δρόμους που έχουν μία λωρίδα ανακατεύθυνση? Γνωρίζετε ότι είναι παράνομη η είσπραξη διοδίων που χρησιμοποιούνται για την κατασκευή άλλων δρόμων από αυτόν που πληρώνει ο χρήστης? Και θέλω τέλος να σας πω και για την Αττική Οδό. Ένα έργο που κατασκευάστηκε με δική σας σύμβαση και όπου προβλέπετε το πρωτοφανές, τα έσοδα του δημοσίου να υπολογίζονται ως ποσοστό επί των καθαρών κερδών της κοινοπραξίας και όχι των εισπράξεων από τα διόδια που μπορεί να είναι κάτι μετρήσιμο. Και με λογιστικά τρίκ και με θυγατρικές εταιρείες ο παραχωρησιούχος έχει τη δυνατότητα να εμφανίζει πολλαπλάσια έξοδα από αυτά που πραγματικά κάνει. Σας ρωτώ λοιπόν ευθέως, είστε διατεθειμένος να επαναδιαπραγματευτείτε τους όρους με τις κατασκευαστικές εταιρείες? Είστε διατεθειμένος να κάνετε έλεγχο στα πραγματικά τους έσοδα και έξοδα, ούτως ώστε να φέρετε πίσω στο δημόσιο τους δρόμους που αποτελούν σήμερα νομισματοκοπία? Τελευταίο ερώτημα σε σχέση με τις υπερβολικές αυξήσεις στα εισιτήρια των μέσων μαζικής μεταφοράς. Είστε διατεθειμένος ή όχι να θεσπίσετε το κοινωνικό εισιτήριο και να μειώσετε για τις ευπαθείς κοινωνικές κατηγορίες, διότι με 1,40 εισιτήριο κάποιοι εργαζόμενοι των 700 ευρώ θα χρειάζονται ένα μηνιάτικο μόνο για να πάνε στη δουλειά τους? Πρέπει να σώσουμε τα δημόσια μέσα μεταφοράς. Και αυτό περνά μέσα από την μείωση των ελλημάτων, περνά από την μείωση της πατάλης, δυστυχώς και από την αύξηση των εισιτηρίων. Το ίδιο ισχύει και για το μεγάλο πρόγραμμα των 5 αυτοκινητοδρόμων. Κακές συμβάσεις της Νέας Δημοκρατίας, αυτές πρέπει να διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να διασώσουμε τα έργα. Εκτός αν δεν θέλουμε να γίνουν τα έργα. Εκτός αν δεν θέλουμε να γίνουν τα έργα. Είναι μια επιλογή. Αλλά πέστε το αυτό. Πέστε ότι δεν θέλετε να γίνουν τα έργα. Δεν θέλετε να γίνουν τα έργα αυτά, οι 5 αυτοκινητοδρόμοι. Είναι μια επιλογή, αλλά πέστε το. Αλλά θλίβομαι ειλικρινά βλέποντας ένα κοινοβουλευτικό κόμμα, όπως το δικό σας, να παροτρύνει τους πολίτες σε ανομία. Βεβαίως υπάρχει δυσφορία των πολιτών. Κατανοητή, δικαιολογημένη εν μέρει. Εμείς πρώτοι τη συμμεριζόμαστε. Γιατί γι' αυτό είμαστε εδώ, για να αλλάξουμε αυτή τη χώρα. Μην ξεχνάτε πού ανήκει η ευθύνη. Δείχνετε εμάς που προσπαθούμε να λύσουμε τα προβλήματα και δεν δείχνετε αυτούς που τα δημιούργησαν. Δυστυχώς αυτές οι συμπεριφορές τη χάνουν και πλήρους κάλυψης και των 2 κοινοβουλευτικών κομμάτων της υπόλοιπης αριστεράς, αλλά ακούστε και τη ανοχή της Νέας Δημοκρατίας. Άκουσαν. Η Νέα Δημοκρατία κλείνει το μάτι σε αυτές τις συμπεριφορές, η οποία είναι η ίδια που υπέγραψε αυτές τις συμφωνίες. Ναι, υπάρχουν συμβάσεις που δεν είναι
της αρεσκίας μας. Τα είπαμε και όταν ψηφίστηκε αυτός ο νόμος για τις συμβάσεις αυτές εδώ στη Βουλή. Όμως αυτές οι συμβάσεις υπογράφτηκαν από μια ελληνική κυβέρνηση. Διαπραγματεύτηκε με τις κατασκευάστριες εταιρείες, με τις τράπεζες, τις λεπτομέρειες των έργων. Είχαν βεβαίως και μέσα σε αυτή τη διαπραγμάτευση της αυξήσης των διοδίων. Έβαλε την υπογραφή του το ελληνικό δημόσιο, όχι το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, το ελληνικό δημόσιο. Δεν μιλάμε και μόνο για ελληνικές εταιρείες, μιλάμε και για διεθνείς εταιρείες. Αυτή την υπογραφή κανονικά θα πρέπει να τη σεβαστεί, όπως συμβαίνει σε όλες τις αναπτυγμένες χώρες όπου υπάρχει η λεγόμενη ασφάλεια δικαίου. Αν αυτές οι συμβάσεις καταπέσουν, πολύ απλά δεν θα γίνουν τα έργα. Κύριε Πρωθυπουργέ, η απάντησή σας, αν και απολύτως προβλέψιμη, επιτρέψτε μου να πω ότι ήταν προκλητική. Αναφέρεστε απέναντι στους πολίτες που διεκδικούν το δίκαιο συμφέρον, το δημόσιο συμφέρον και το δίκαιο τους ως άνομους και παράνομους. Και μιλάτε εσείς για ανομία όταν αυτή η Βουλή εδώ, ενώ το δικαστήριο το γερμανικό έχει βγάλει απόφαση το 2% από τις συμβάσεις της Siemens πήγαινε στα κομματικά ταμεία, ήρθε η Εξεταστική Επιτροπή και τα συγκάλυψε όλα και μιλάτε εσείς για ανομία. Αλλά δεν γνωρίζετε και το θέμα. Δεν σας έχει ενημερώσει ο κύριος Ρέπας, τώρα σας τα λέει εκεί. Εσείς ψηφίσατε αυτές τις συμβάσεις, κύριε Πρωθυπουργέ, ως κόμμα της αντιπολίτευσης, νομοσχέδιο του κύριου Σουφλιά, το ψηφίσατε και εσείς. Δεν το γνωρίζετε αυτό? Ή μήπως η σύμβαση της Αττικής Οδού δεν είναι δικό σας κατασκεύασμα, δικό σας κυβερνήσεων? Και είναι θλιβερό. Είναι θλιβερό διότι αυτά τα διαπλεκόμενα συμφέροντα, τα οποία και εσάς σας πολέμησαν, τώρα βρίσκεται σε τέτοιο πανικό που σπέβδετε να εξυπηρετήσετε τις εντολές τους, μην τυχόν και αρχίσουν και το γυρίσουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ελέγχουν και αρχίζει να τρίζει η κυβέρνησή σας. Και είναι ανιστόρητη και αντιδημοκρατική η αντίληψη ότι η ειρηνική κοινωνική ανυπακοή είναι ανομία. Η κοινωνική ανυπακοή απέναντι στην αυθαιρεσία είναι δημοκρατικό δικαίωμα. Μας καταλογίζετε μάλιστα ότι είμαστε με τους τζαμπατζίδες. Να σας πω εγώ ποιοι είναι οι τζαμπατζίδες. Τζαμπατζίδες είναι αυτοί που όλα τα χρόνια της ανάπτυξης έφαγαν το καταπέτασμα και φτιάχνανε δρόμους και μεγάλα έργα 14 φορές ακριβότερα από ό,τι τα αντίστοιχα ευρωπαϊκά και τώρα θέλουν την περίοδο της κρίσης που πληρώνει με αίμα ο ελληνικός λαός να κερδίζουν και από πάνω. Και προσανατολίζονται και σε άλλες χρυσοτόκους όρνηθες. Στον τζόγο που φέρνετε τους 30.000 κουλοχέριδες, στα σκουπίδια που έχετε κάνει την κερατέα στρατόπεδο συγκέντρωσης μπας και χαλάσει το μεγάλο έργο, στο δημόσιο πλούτο που ετοιμάζετε να ξεπουλήσετε και απαιτούν διόδια για δρόμους που δεν έχουν κατασκευάσει και θέλουν να προπληρώνονται. Και με ιδία συμμετοχή ελάχιστη. Ξέρετε ποια ήταν η ιδία συμμετοχή του παραχωρησιούχου στην Αττική Οδό? 175 εκατομμύρια ευρώ. Τα υπόλοιπα ήταν δάνεια με εγγύηση του δημοσίου, κρατική και κοινοτική πόρη. Και παράλληλα ο ανάδοχος πήρε με απευθείας αναθέσεις όλα τα παράπλευρα έργα που έφτασαν το 1,6 δις. Κύριε Πρωθυπουργέ, έτσι τον δρόμο και τον έφτιαχνε και ο ψιλικατζής της γειτονιάς μου. Η διαφορά είναι βέβαια ότι ο ψιλικατζής της γειτονιάς μου πουλάει τις εφημερίδες που σας στηρίζουν, δεν τις εκδίδει. Οι μελέτες για τον υπολογισμό του χρόνου διάρκειας αυτού του έργου είχαν να κάνουν με μια ημερήσια κίνηση 125.000 αυτοκίνητα. Σήμερα η ημερήσια κίνηση ξεπερνάει τα 30.000 αυτοκίνητα. Το 2010 μόνο, σύμφωνα με τα δικά τους στοιχεία, ο τζίρος τους ήταν 226 εκατομμύρια ευρώ. Σε μια εποχή κρίσης και έλλειψης ρευστότητας, τα ταμεία τους, τα διόδια, είναι νομισματοκοπία. Σύμφωνα βέβαια με την κοινοπραξία, είχε πολύ μεγάλα έξοδα συντήρησης, 90 εκατομμύρια ευρώ έξοδα συντήρησης. Και άρα τα ετήσια κέρδη είναι μόλις 136 εκατομμύρια ευρώ. Τα ετήσια κέρδη, δηλαδή λίγο λιγότερο από το ποσό που έδωσαν για να κατασκευαστεί ο δρόμος. Δεν είναι κλοπή αυτό? Δεν είναι τζαμπατζίδες αυτοί? Γιατί τους στηρίζετε? Γιατί κάνετε τα στραβά μάτια? Επαναδιαπραγματευτείτε αυτές τις ληστρικές συμβάσεις.
Και μη λέτε τον κόσμο, τους πολίτες που διεκδικούν το δίκιο τους, τζαμπατζίδες. Πρώτα απ' όλα για τις συμβάσεις που ψηφίστηκαν και από το ΠΑΣΟΚ, πρώτα απ' όλα ξέρετε ότι ήταν ένα άρθρο και βεβαίως είχαμε να επιλέξουμε αν ήμασταν υπέρ των αυτοκινητοδρόμων, αλλά και ήμασταν υπέρ και είμαστε υπέρ των αυτοκινητοδρόμων, αλλά κάναμε κριτική ακριβώς σε αυτά τα σημεία τα οποία ανέφερα και πιθανώς και σε πολλά άλλα. Σε ό,τι αφορά το θέμα των συγκοινωνιών, πολύ απλά θα σας πω. Αυτό που δεν μπορούμε να ανεχθούμε είναι η ανομία. Εγώ δεν κατηγόρησα τους πολίτες. Εσάς, το ΣΥΡΙΖΑ κατηγορώ, κύριε Τσίπρα, διότι εσείς είσαστε κοινοβουλευτικό κόμμα. Εσείς είσαστε που παροτρύνετε και θέλετε να νομιμοποιήσετε την ανομία. Εσείς έχετε την ευθύνη. Εντολές, κύριε Τσίπρα, εμείς, και ξέρετε και τη δικιά μου διαδρομή, και ξέρετε πόσο με αγαπάνε οι